Είμαστε η ομάδα Bleach. Η παράσταση λέγεται 6 AM How to Disappear Completely. 6 το πρωί πώς να εξαφανιστείς τελείως. Βρισκόμαστε σε ένα μεταβιομηχανικό χώρο και προσπαθούμε να ανακαλύψουμε μια νέα πραγματικότητα. Η παράσταση τόσο σκηνοθετικά όσο και δραματουργικά βασίζεται σε ένα ποίημα του γερμανού ρομαντικού ποιητή Friedrich Hölderlin. Αυτός είναι ο άξονας από την αρχή μέχρι το τέλος της δουλειάς μας πάνω σε αυτό το έργο. Ταυτόχρονα στην δραματουργία μας απασχόλησε πάρα πολύ η έννοια της ζώνης, όπως αυτή εμφανίζεται στις ταινίες Stalker και Solaris του Αντρέι Ταρκόφσκι. Δηλαδή αυτός ο μεταβιομηχανικός χώρος εμπεριέχει κάτι μεταφυσικό, μια μεταφυσική παρουσία, μια μεταφυσική διέξοδο, κάτι το οποίο δεν αντιστοιχεί στα όρια της πραγματικότητας έτσι όπως την αντιλαμβανόμαστε. Αυτή η παράσταση έχει μία παράξενη αφηγηματικότητα, ενώ οι δράσεις που κάνουμε είναι ρεαλιστικές. Προσπαθούμε να συνθέσουμε ένα ποιητικό σύμπαν και να κάνουμε μία διάρρηξη στην πραγματικότητα, έτσι όπως την αντιλαμβανόμαστε εμείς. Είναι λίγο δύσκολο για μας, για μένα τουλάχιστον, να περιγράψω με λογικές προτάσεις την αλληλουχία του τι ακριβώς συμβαίνει στην παράσταση, γιατί είναι μια καθαρά ποιητική γλώσσα αυτή που προσπαθούμε σε αυτή την παράσταση. Νομίζω δεν έχει καμία σχέση με προηγούμενες δουλειές μας. Ήταν κάτι που θέλαμε ή θελημένο να το κάνουμε, να εξερευνήσουμε αυτή τη φόρμα. Κατά κάποιο τρόπο έχει σχέση με την πραγματικότητα, με τον κόσμο που μας περιβάλλει, αλλά σαν απάντηση, σαν άρνηση ότι ο κόσμος μέσα στον οποίο που ζούμε ισούται με αυτή την πραγματικότητα που παρουσιάζουν τα μίντια ή την πραγματικότητα με την οποία συζητάει ο κόσμος τα καθημερινά πρακτικά του ζητήματα. Η ποίηση ήταν ένας οδηγός που μας έφερε σε αυτή την απόφαση, το συγκεκριμένο ποίημα δηλαδή, το οποίο είναι ένα ποίημα που για μας σημαίνει κάτι αυτή την εποχή, γιατί έχει και μια πολύ ενδιαφέρουσα πορεία. Η πρώτη φράση του ποίηματος που χρησιμοποιούμε στην παράσταση λέει «Καθημερινώς εξέρχομαι και αναζητώ κάτι άλλο». Νομίζω ότι σε όλη τη διάρκεια της παράστασης προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με αυτό που ο ποιητής ονομάζει σε κάποιες στιγμές άλλο, σε κάποιες στιγμές υψηλό, σε κάποιες στιγμές μέγα. Εγώ θα έλεγα ότι σε όλη την παράσταση προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με κάτι αόρατο και αυτό μου φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Πώς είναι φανερό και από τον τίτλο, η παράσταση αφηγείται την ιστορία μιας εξαφάνισης, μιας απόδρασης. Η απόδραση ως ένα από τα πιο δραστικά βήματα που μπορεί να κάνει κανείς στη ζωή του. Πολύ πρακτικά αφηγείται την ιστορία 7 ανθρώπων που προσπαθούν να ξεφύγουν από την πραγματικότητα που τους περιβάλλει και να πάνε σε μία άλλη. Από το νόημα που τους περιβάλλει και να βρουν ένα καινούριο. Από τον ουρανό που είναι άδειος ή ψυχρός, προς έναν ουρανό ο οποίος έχει περιεχόμενα που μπορούν να τους συγκινήσουν ή να τους ανακουφίσουν ή να τους παρηγορήσουν. Για μας, για μένα, είναι μια θέση πολιτική το να αντιδράει κανείς στην πραγματικότητα και να συγκρούεται με αυτήν και να τις αντιπαραθέτει
τις δικές του προσωπικές ιστορίες και αφηγήσεις και μυθολογίες. Νομίζω ότι η παράσταση αφηγείται τη μυθολογία μιας εξαφάνισης.